Μείνε στο βίντεο, φίλοι μου. Πάλι μας πιάσανε βραδινές ανησυχίες. Εδώ, με την κουτσομπόλα. Σήμερα μου ήρθε να ρωτήσω για όλους εσάς εκεί έξω γιατί πήρε απόσταση. Και αυτή η καρτά μου έπεσε μόνη της. Και είπα να την κρατήσω. Για να δούμε γιατί έχει πάρει απόσταση, γιατί αργεί να απαντήσει στα μηνύματά σου, γιατί δεν σου ζήτησε να βγείτε, γιατί στέκεται μόνος του ή μόνη της. Μεγάλη περιέργεια έχω κι εγώ. Μάλιστα. Κάτι τον ή την προβλημάτισε. Κάτι που αφορά τη συμπεριφορά σου. Κάτι που ξαφνικά έφερε αναταραχή. Ίσως κάποιο μήνυμα που σου ήρθε στο κινητό σου. Ίσως ότι τα συναισθήματα τρέχουν πιο γρήγορα. Ή το γεγονός ότι εσύ ζήτησες πράγματα τα οποία δεν μπορούν να υλοποιηθούν. Προφανώς και εσύ κράτησες κάποια απόσταση, μας λέει εδώ το τελευταίο καιρό, και δεν έδωσες εξηγήσεις. Και εκείνος ζήτησε να πάρει τη δική του εκδίκηση σε εισαγωγικά και έκανε και αυτό στο ίδιο βήμα. Απόσταση. Με προβληματίζει όμως ότι είσαστε δύο χαρακτήρες πάρα πολύ δυναμικοί, οι οποίοι πολλές φορές δεν μπορούν να βρουν ισορροπία, και αυτό θα τραβήξει για αρκετό καιρό, γιατί έχεις κάποια σκέψη πληγή από το παρελθόν, το οποίο σε έκανε να αλλάξεις σαν άνθρωπο και το βρίσκω απόλυτα φυσιολογικό. Εδώ λέει ότι και εκείνος σε μια σχέση που είχε πριν από σένα, λίγο περισσότερο πριν από σένα, ένιωσε την προδοσία, μια γυναίκα η οποία έτσι είχε βαριά ενέργεια. Μεταξύ σας δείχνουν ότι υπάρχουν αντιζηλίες, ανταγωνισμός, πράγματα τα οποία καλό θα ήταν να μην συμβαίνουν. Και αυτό που πραγματικά με προβληματίζει περισσότερο είναι ότι ενώ και ερωτικά είσαστε καλά και ενώ τα πράγματα τρέχουν πάρα πολύ καλά μεταξύ σας, υπάρχει έτσι ένας πάγος που έρχεται ξαφνικά. Δεν θα σε πάρω, δεν θα με πάρεις. Δεν ξέρω αν αυτή η σχέση μπορεί να τραβήξει για πάρα πολύ καιρό. Είναι το σεξουαλικό που σε κρατάει, είναι αυτό το παιχνίδι που έχετε μεταξύ σας. Αντικειμενικά νομίζω ότι σε λίγο καιρό οι αποφάσεις θα αλλάξουν. Εδώ βλέπω ότι έχεις και ενέργεια από τρίτα άτομα που επηρεάζεσαι, φίλος, φίλη, ή ζηλεύεις κάποια άλλη σχέση. Θα ήθελες και η δική σου να είναι έτσι, όμως δυστυχώς δεν είναι όλοι οι χαρακτήρες το ίδιο. Οπότε το σημερινό μας δείξη μου λέει ότι η απόσταση που κράτησε εκείνος ή εκείνη, γιατί όπως έχουμε πει η πρόβλεψη είναι γενική, έχει να κάνει με κάτι που τον θύμωσε, με κάτι που δεν μπορεί να σε ανταγωνιστεί ή με κάτι που θέλει να δημιουργήσει ανταγωνισμό. Θέλει να κερδίσει πράγματα. Είναι όμως άδικο όλο αυτό μεταξύ σας. Είναι σχέση επιπόλαιη και παιδική. Παρότι είσαστε ξεσηκωμένοι και θέλετε ο ένας να βλέπετε τον άλλον και σας αρέσει η συζήτηση, δυστυχώς δεν βλέπω μέλλον. Είναι ώρα για αποφάσεις, μας λέει η κυρία Κουτσομπόλα. Και εδώ πάρα πολύ, γιατί το σκεφτόμουν, θα ήθελα να δω και σε τι ζώδια μπορούμε να απευθυνθούμε, για να δούμε πού ταιριάζει αυτή η πρόβλεψη σήμερα. Σε ποιος. Τραβήξουμε δύο κάρτες, μία και μία-δύο. Κρυή και δίδυμη. Μπορεί να είναι και ζώδιο, μπορεί να είναι και οροσκόπιο, είναι όμως και ενέργειες. Έχουμε έναν εκρηκτικό κρυό, φωτιά, να τρέχει, να σπάει το κεφάλι του από την επιμονή του, και έχουμε και ένα δίδυμο που λατρεύει την επικοινωνία, είναι αέρας, οπότε ο αέρας φουντώνει τη φωτιά. Άρα λογικά και δικαιωματικά μας βγήκε αυτή η πρόβλεψη και ταιριάζει πιο πολύ σε αυτά εδώ τα πολύ ωραία ζώδια, γιατί εγώ δεν θα πω κακό για τους διδύμους, δεν μου αρέσει. Οπότε κάπου εδώ θα σου πω ότι πρόσεχε. Πρόσεχε για τις επιλογές σου, πρόσεχε για τις πράξεις σου. Η πρόβλεψη είναι καθαρά γενική. Για προσωπικές προβλέψεις μου στέλνετε DM και θα σας ευχηθώ να έχετε ένα όμορφο Σαββατόβραδο. Γεια σας φίλοι μου.